Τίποτα. Πουθενά. Τίποτα. Αχ. Τίποτα. Δεν βλέπετε τις διακοπές σας ούτε με κι άλλη. Αργεί πολύ να έρθει εκείνη η στιγμή. Μη μου στεναχωριέστε. Θα σας φέρω τις διακοπές στο σπίτι σας αμέσως τώρα. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου στο YouTube, εδώ που θέλω να αισθάνεστε σαν στο σπίτι σας. Πρώτα απ' όλα πάρτε αυτό εδώ πέρα, δεν ξέρω πώς βλέπανε οι αρχαίοι, δεν φαίνεται τίποτα, να σας την πω την αλήθεια μου. Σήμερα θα φτιάξουμε μαζί από την αρχή ένα μικρό αλλά θαυματουργό μπαλκόνι για όλους εσάς που έχετε μικρά μπαλκόνια και που νομίζετε ότι δεν μπορείτε να κάνετε τίποτα αξιόλογο με αυτά. Θα κάθεστε λοιπόν σε αυτό και θα είναι σαν να είστε σε διακοπές σε νησί. Θα το κάνουμε σε 8 απλά βήματα, θα δημιουργήσουμε το πιο όμορφο μικρό μπαλκόνι που έχετε δει ποτέ. Μην σας απασχολεί το μέγεθος. Το έχουμε πει πολλές φορές, το μέγεθος μπορεί μερικές φορές να είναι κακό σύμβουλος. Υπάρχει τρόπος να γίνει λειτουργικό και πολύ στιλάτο το μικρό το μπαλκονάκι σας. Όσο και να το έχετε, το μπαλκόνι σας μπορεί να γίνει υπέροχο. Πρώτο βήμα. Επιλέξτε χρωματιστές μεταλλικές καρέκλες. Σχεδόν σε όλα τα γραφικά και πανέμορφα μέρη της χώρας μας υπάρχουν διάφορα μαγαζάκια και μικρά μπαλκόνια σε σπίτια με χρωματιστές μεταλλικές καρέκλες. Αυτού του τύπου τα έπιπλα είναι κατάλληλα για το δικό σας μπαλκόνι για να του δώσουν ομορφιά, να του δώσουν χρώμα και να του δώσουν στυλ. Θυμηθείτε ότι θέλουμε ένα μικρό μπαλκόνι να το κάνουμε να είναι πολύ ενδιαφέρον, να ξεχωρίζει, να του δώσουμε πολύ χαρακτήρα γιατί απλά είναι μικρό, είναι βαρετό, δεν έχει κάτι το ιδιαίτερο. Αυτού του τύπου οι καρέκλες λοιπόν είναι ελαφριές και επίσης οπτικά δεν μπουκώνουν το χώρο, έτσι. Μπορείς να δεις ανάμεσα στο σίδερο, είναι πολύ ανάλαφρες που λέμε και φυσικά χαρίζουν υπέροχο χρώμα που μας φτιάχνει τη διάθεση. Αφήστε που είναι και πολύ μεγάλη και πολύ αγαπημένη τάση για τους εξωτερικούς χώρους. Τώρα, αυτό το tip που σας είπα δεν αξίζει ένα subscribe, δεν αξίζει ένα like, δεν αξίζει ένα καμπανάκι. Σας ευχαριστώ. Αυτό το τυρκουάζ μου αρέσει πολύ γιατί είναι μοντέρνο, είναι σύγχρονο, είναι και πολύ κοντά σε αυτά τα χρώματα που μας ξυπνάνε τις όμορφες αναμνήσεις από τις διακοπές μας στα αγαπημένα μας νησιά. Τώρα πάμε παρακάτω. Αυτές οι καρέκλες συνδυάζονται πάρα πολύ όμορφα με ένα μεταλλικό μικρό τραπεζάκι. Εγώ θα σας πω 2 τραπεζάκια και μάλιστα 2 από αυτά που θα λέγαμε βοηθητικά τραπεζάκια. Εδώ δεν θα πάτε να βρείτε για ένα μικρό μπαλκόνι ένα μεγάλο coffee table. Θα αγοράσετε αυτά που θα λέγαμε βοηθητικά τραπεζάκια και θα κοιτάξετε να είναι σε διαφορετικά επίπεδα και καλό θα είναι για να δώσετε περισσότερο στυλ, περισσότερο χρώμα, να έχουν και διαφορετικά χρώματα. Αυτό που έκανα εδώ είναι ότι διάλεξα το ένα, το πιο χαμηλό, να είναι στο ίδιο χρώμα με τις καρέκλες για να το ταιριάξω και το άλλο, το πιο ψηλό, σε άλλο χρώμα για να δώσω περισσότερο στυλ. Καλό είναι λοιπόν να διαλέξετε μοντέρνα και έντονα χρώματα. Διαφορετικά θα νιώθετε ότι θα έρθει ο Ζήκος να σας σερβίρει. Για να δημιουργήσω αυτό το μικρό μπαλκόνι σήμερα έχω ψωνίσει πολλά πράγματα από την Ραβένα. Εάν θέλετε και εσείς να δημιουργήσετε ακριβώς το ίδιο μπαλκόνι στο δικό σας σπίτι, τότε δείτε αναλυτικά ένα-ένα τα προϊόντα στο description ακριβώς από κάτω. Ελληνικό νησί και διακοπές χωρίς μαξιλάρες και μαξιλάρια δεν γίνεται και πρέπει και αυτά να τα φέρουμε στο δικό μας μπαλκόνι για να δώσουμε χαλαρότητα και χρώμα. Πάμε λοιπόν να τα τοποθετήσουμε.
Βλέπετε ότι έχω προσθέσει μαξιλάρια στις μεταλλικές καρέκλες σε διαφορετικά χρώματα για να δώσουμε ακόμα περισσότερο στυλ. Δεν χρειάζεται να είναι πολύ μεγάλα για να μην τις πνίξουν τόσο όσο για να έχουμε άνεση. Τώρα, αυτές εδώ οι μαξιλάρες είναι πολύ όμορφες και πολύ άνετες και πολύ πρακτικές. Έχω επιλέξει μαξιλάρες σε έντονα χρώματα και μοτίβα για να δώσω μια επιπλέον χαρούμενη πινελιά στη διακόσμηση του μικρού μπαλκονιού. Αυτές εδώ θυμίζουν πολύ τις μαξιλάρες που βλέπουμε στα σοκάκια, στο νησί, στα περβάζια, που το καλοκαίρι τις βάζουμε πάνω για να καθόμαστε και ακριβώς αυτή τη χρήση έχουνε. Μπορούμε να τις στιβάξουμε τη μία πάνω στην άλλη, να τις έχουμε σε μία γωνία, είναι πολύ όμορφες έτσι, αλλά επίσης μπορούμε να καθίσουμε πάνω τους, γι' αυτό είναι φτιαγμένες, και όταν έχουμε και 2-3 φίλους μπορούν να κάτσουν σε αυτές πάνω οι φίλοι, μπορούμε να καθίσουμε εμείς, άρα είναι και πολύ πρακτικές. Τώρα να σας πω που το σκέφτομαι λίγο καλύτερα, εάν θέλετε να είστε και ευγενικοί, όταν καλείτε κόσμο, μπορείτε βέβαια να κάθεστε εσείς σε αυτές, στις μαξιλάρες στο πάτωμα, και να έχετε τους καλεσμένους να κάθεστε στις καρέκλες. Αναλόγως. Εσείς αποφασίζετε, δικό σας είναι το μπαλκόνι, δική σας και οι τρόποι, τα αφήνω πάνω σας. Και για να το πάτε όλο ακόμα ένα βήμα παρακάτω, σας έχω ένα ακόμα πιο χαμηλό τραπεζάκι για αυτές τις μαξιλάρες. Εδώ. Μπορείτε να το έχετε μόνιμα δίπλα τους όταν τις έχετε στιβαγμένες και όταν έχετε κόσμο φυσικά να εξυπηρετεί τους φίλους που θα κάθονται ή εσάς, όποιον κάθεται τέλος πάντων πάνω στις μαξιλάρες. Είναι πάρα πολύ ωραίο, μπορείτε να το έχετε μόνιμα διακοσμημένο με κάποιο διακοσμητικό ή με κασπό, είναι πανέμορφο, δίνει κατευθείαν ένα άλλο επίπεδο και πηγαίνει την διακοσμητική λεπτομέρεια του μπαλκονιού σας, αλλά και την φιλοξενία ένα βήμα παρακάτω. Σας έχω τάξει ότι θα σας κάνω το μικρό μπαλκόνι να μοιάζει με ελληνικό νησί, αλλά εδώ πέρα ο αέρας, η Τραμουντάνα, ο Μαΐστρος, δεν ξέρω εγώ ποιος είναι τέλος πάντων, έχει αποφασίσει ότι θα σας το κάνω Μύκονο, το νησί των ανέμων. Έχει γίνει ο χαμός από τον αέρα σήμερα. Δεν πειράζει, έτσι είναι τα νησιά. Τώρα θα βάλουμε ένα στοιχείο στο μικρό σας το μπαλκόνι που θα το κάνει υπέροχο, γιατί τίποτα δεν ταιριάζει περισσότερο και δεν ομορφαίνει περισσότερο ένα μικρό μπαλκόνι όσο ένα όμορφο καλοκαιρινό μικρό χαλί. 2 έφερα, γιατί ταιριάζουν πάρα πολύ μεταξύ τους και γιατί δίνουν περισσότερο στυλ. Υπάρχουν πάρα πολλά χαλάκια που είναι και πολύ ανθεκτικά και καθαρίζουν εύκολα και είναι και πολύ όμορφα και για εξωτερικούς χώρους. Διαλέξτε λοιπόν και εσείς χαλιά για το συγκεκριμένο στυλ από ουδέτερα χρώματα, όχι πολύ έντονα και με όμορφα αλλά διακριτικά μοτίβα. Σας το λέω αυτό γιατί δεν θέλετε η προσοχή σας να πέφτει στο δάπεδο που είναι μικρό και γιατί δεν θέλετε το χαλί ή τα χαλάκια σας να καταπίνουν το χώρο και να καταπίνουν και τις πανέμορφες καρέκλες που έχετε διαλέξει. Είναι τόσο όμορφες αυτές οι καρέκλες που δεν χρειάζεται να προσθεθεί τίποτα άλλο που να τις επισκιάζει. Και τώρα σας έχω κάτι που θα αλλάξει εντελώς τον χώρο. Βήμα 5. Δεν σας λέω τι είναι, θα το δείτε. Βουαλά! Μια ψηλή μακρόστερη ραφιέρα. Ποιο είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα στα μικρά μπαλκόνια? Ότι δεν έχουμε χώρο. Δεν έχουμε χώρο να τοποθετήσουμε τα πράγματά μας, διακοσμητικά, φυτά, οτιδήποτε θέλουμε. Απλά δεν υπάρχει χώρος. Μια ψηλή μακρόστερη ραφιέρα λύνει αυτό το πρόβλημα και κάνει και το μπαλκόνι να φαίνεται πολύ όμορφο. Μπορείτε εσείς να τη διακοσμήσετε με διάφορα αντικείμενα, με οτιδήποτε αγαπάτε, αλλά εγώ θα σας προτείνω κάτι πολύ φρέσκο, πολύ όμορφο και πολύ στιλάτο. Και κάπου εδώ περνάμε στο 6ο βήμα που είναι καταπράσινο. Είναι πανέμορφο λοιπόν να γεμίσετε τη ραφιέρα σας με φυτά. Με αυτόν τον τρόπο θα πρασινίσει πάρα πολύ το μπαλκόνι σας χωρίς να έχετε ουσιαστικά πιάσει τον χώρο σας. Βεβαίως
μπορείτε να τοποθετήσετε επάνω της και μερικά λίγα διακοσμητικά αντικείμενα για να την κάνετε ακόμα πιο όμορφη. Εμένα σε λίγο θα με πάρει ο αέρας, θα κάνω το μάτριξ προς τα πίσω. Ναι, θα πάρει και την ελιά που σας είχα φέρει εδώ πέρα. Έτσι. Μισό λεπτό να κρατηθώ στην ελιά. Τι φώναξα σήμερα σε αυτό το επεισόδιο. Η κρεμαστή κήπη, έστω και μικρή κρεμαστή κήπη, είναι πάντα πάρα πολύ όμορφη στα μπαλκόνια. Βεβαίως, εσείς εδώ μπορείτε να βάλετε και μυρωδικά, μπορείτε να βάλετε και βότανα, να έχετε το δικό σας μικρό κήπο από τον οποίο θα μπορείτε να μαγειρεύετε και όλες να το χρησιμοποιείτε για τα φαγητά σας. Φυσικά, μην παραλείψετε να προσθέσετε και άλλα φυτά, 2-3 γλάστρες μέσα σε πολύ όμορφα κασπό ή ψάθινα καλάθια και πάρα πολύ όμορφα θα δείχνει να τοποθετήσετε ένα δέντρο. Μπορείτε να βάλετε μία ελιά, μπορείτε να βάλετε μία λεμονιά, υπάρχουν λεμονιές ειδικές για γλάστρες, μια πορτοκαλιά, πάλι υπάρχουν ειδικές πορτοκαλιές για γλάστρες, ένα δέντρο. Θα δείξει πολύ όμορφο στο χώρο και δεν πιάνει και πολύ χώρο, διότι πολύ απλά είναι ψηλό και έχει πρασινάδα πάνω, ψηλά. Οπότε, βλέπετε πόσο πολύ έχει πρασινίσει στο μπαλκόνι μας, μυρίζει ήδη Ελλάδα, μυρίζει νησί, είναι πανέμορφο και τι μας έχουν μείνει, 2 βήματα ακόμα, το 7 και το 8. Πάμε να τα κάνουμε μαζί, διακοσμητικά και φωτισμός και ολοκληρώνουμε τη δημιουργία μας. Πάμε! Έχουμε ολοκληρώσει τη διακόσμηση και το αποτέλεσμα είναι εντυπωσιακό. Ας ξεκινήσουμε με τα μεγαλύτερα αντικείμενα. Τα επιδαπέδια φανάρια είναι πολύ αγαπημένα μου και πολύ must αντικείμενα για το μπαλκόνι. Μην τα ξεχνάτε και μην τα αγνοείτε. Αναβαθμίζουν πολύ την αισθητική και είναι πάρα πολύ πρακτικά και διαχρονικά. Καλό είναι να επιλέξετε ξύλινα ή μεταλλικά σε λευκό χρώμα για αυτό το στυλ. Γενικά, σε αυτό το μπαλκόνι παίξτε πολύ με το λευκό. Ναι, στα χρωματιστά έπιπλα, αλλά πολύ λευκό στα υπόλοιπα στοιχεία. Ο φωτισμός, όπως παντού, παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στη διακόσμηση του μπαλκονιού σας, ιδίως αν σκεφτούμε ότι το απολαμβάνουμε κυρίως από το απόγευμα και μετά. Εάν θέλετε λοιπόν η εικόνα του μπαλκονιού σας να παραπέμπει ακόμα περισσότερο σε νησί, αυτό που μπορείτε να κάνετε είναι να κρεμάσετε γλόμπους, λαμπάκια, ακόμα και γυρλάντες με λάμπες στο μπαλκόνι σας. Πώς μπορείτε να το κάνετε αυτό? Μπορείτε να κρεμάσετε γάτζους στην οροφή και να κρεμάσετε από εκεί τις γυρλάντες, μπορείτε να το κάνετε κατά μήκος του μπαλκονιού, μπορείτε να το κάνετε κατά μήκος του τοίχου, όπου θέλετε εσείς. Κατευθείαν αυτό θα σας δώσει μια πιο ρομαντική ατμόσφαιρα, μια πιο χαρούμενη ατμόσφαιρα και το βράδυ το μπαλκόνι σας θα είναι ονειρικό. Θα σας θυμίζει καλοκαίρι, νησί και συνάμα αυλή σε χωριό. Πείτε μου ειλικρινά τώρα, φανταζόσασταν ότι το μικρό αυτό μπαλκόνι θα μεταμορφωνόταν σε μια μικρή όαση? Το βλέπεις και νομίζεις ότι είσαι διακοπές. Φτιάξτε κι εσείς το δικό σας μικρό παράδεισο, το δικό σας μικρό νησάκι, στο δικό σας μικρό μπαλκόνι. Και να σας πω και κάτι, και εσείς που έχετε μεγαλύτερα μπαλκόνια και μεγαλύτερες βεράντες, πάρτε τις ιδέες που σας έδειξα και απλά κάντε τις μεγαλύτερες. Σήμερα επέλεξα να φτιάξω το μπαλκόνι αυτό από την Ραβένα. Εάν θέλετε να το μεταφέρετε ακριβώς όπως το σχεδίασα στο δικό σας μπαλκόνι ή εάν απλά θέλετε μόνο κάποια από τα αντικείμενα, τότε κατεβείτε κάτω στο description και βρείτε ένα-ένα όλα τα αντικείμενα και τα έπιπλα αναλυτικά. Πραγματικά σχεδίασα νησί σήμερα γιατί έχει και τον αέρα του νησιού. Θέλω να μου γράψετε στα σχόλιά σας εσείς ποιο νησί θα θέλατε να φέρετε στο δικό σας μπαλκόνι. Τέλος για σήμερα. Τα βίντεό μας όμως συνεχίζονται. Κάντε λοιπόν subscribe, κάντε like και πατήστε και το καμπανάκι και αυτό θα σας χτυπάει κάθε εβδομάδα που θα ανεβάζω νέο βίντεο. Να είστε καλά, να αγαπάτε τον εαυτό σας και το σπίτι σας
Και να θυμάστε πως ό,τι δεν σας αρέσει, μαζί θα το αλλάξουμε. Γεια! Παιδιά, να σας πω κάτι. Είναι πολύ ωραίο το μπαλκόνι, εγώ δεν φεύγω, δεν πάω πουθενά. Μ' αρέσουν και τα λουκουμάκια και θα ξεκινήσω από το τριαντάφυλλο. Και να σας πω και κάτι μέσα. Μου τις πάνε τα μικρά τα λουκουμάκια. Παιδιά, εγώ όταν τρώω λουκούμι θέλω να είναι τα μεγάλα, τα τόσα. Τι μου φέρε, μου κόλλησε και στο στόμα. Α! Παιδιά, το άλλο είναι όλο τριαντάφυλλο. Αυτό θα πάω. Τι λες, να μην τρώω το ντεκόρ. Θα φάω όσο ντεκόρ θέλω. Εγώ τέτοια πίνα και τον κάκτο θα φάω. Κάτι σου κρέμεται. Λουκουμάκι, εσείς λουκουμάκι. Ξεκάθαρα. Λουκουμάκι. Ευχαριστώ πολύ. Καλά. Έλα, το μεγάλο πήρες. Ναι. Μα δεν είναι σωστό τώρα αυτό που κάνεις. Εσύ, δεν έχει άλλο. Άλλο πράγμα. Cut.